Λέω και εξηγώ τι κάνω. Να σας πω κάτι, το κάνω επειδή δεν ξέρω ποιοι με ξέρουν, ποιοι δεν με ξέρουν εδώ πέρα μέσα. Λογικό είναι να μην με ξέρουν όλοι, όχι. Απλά εγώ θέλω να πω ότι αυτό είμαι. Αυτός είμαι, αυτή είναι η μουσική μου. Δεν έχω ανάγκη να υποκριθώ σε κανένα και να το παίξω μάγκας και καμπόσος. Όποιος γουστάρει, γουστάρει. Όποιος δεν γουστάρει, μαγκιά του. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να σας πω ένα κομμάτι το οποίο λέγεται «Παίρνω την ευθύνη». Γιατί εγώ, για ό,τι βγάζω από αυτό το γαμημένο μου το στόμα, έχω μάθει να το σέβομαι και να το εκτιμάω και να παίρνω την ευθύνη για αυτά που λέω. Πάμε. Λίγο να χαμηλώσουν τα φώτα παρακαλώ. Χαμηλώσουν λίγο ακόμα. Με νιώθετε ρε! Παίρνω τις ευθύνες μου για αυτά που ξεστομίζω. Είμαι βρωμόστομος κι όλη την ώρα βρίζω. Ένα κοπρόσκυλο συνέχεια τριγυρνάω. Θα με έχεις δει στη γειτονιά σου να παραμιλάω. Μάλλον γιατί ακούω πάλι μουσική. Βλέπεις η καρδιά του παιδιού πρέπει να εκφραστεί. Έχω ένα κακό συνήθειο στο δρόμο φτύνω. Αυτός ήμουν, αυτός είμαι κι αυτός θα παραμείνω. Παίρνω τις ευθύνες απέναντι σε αυτούς που ακούνε, ώστε να συναντηθούμε, κάτι άλλο να μην δούνε. Ότι ζω, νιώθω κι ό,τι νιώθω γράφω μόνιμα. Δεν είμαι πρότυπο, μα με νιώθεις δεν παίζει πρόβλημα. Δεν θέλω να γίνεις εγώ με την καμία. Το τι ζεις και τι ζω είναι άλλη ιστορία. Εγώ είμαι εγώ και εσύ μην το ξεχάσεις. Σ' ό,τι σε εκφράζει πάντα κοίταξε να μοιάσεις. Άσε τις κόμενες γιατί τα σε πουλάνε. Είναι σαν τρένα, πάντα έρχονται και πάνε. Συγγνώμη δεσποινίδες μου, άμα θα σας προσβάλλω. Μα πάνω από τους φίλους μου δεν παίζει να σας βάλω. Λόγω καρδιάς, λόγω τιμής και